Εργάζεσαι στην εστίαση και ετοιμάζεσαι για την επόμενη σεζόν και θες να εργαστείς εκτός της Ελλάδας? Στείλε μου το βιογραφικό σου. Συνεργαζόμαστε μόνο με τους εργοδότες που περνάνε από κόσκινο. Εσύ μπορεί να είσαι σίγουρος ότι θα βρεις θέση σε αξιόπιστα περιβάλλοντα με καλές συνθήκες εργασίας. Και δεν σταματάμε εκεί. Σου προσφέρουμε συμβουλές για το πώς εντυπωσιάζεις τη συνέντευξη ώστε να έχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Μετά τη συνέντευξη θα σου δώσουμε αναλυτικό feedback για το πώς τα πήγες και τι μπορείς να βελτιώσεις την επόμενη φορά. Μαζί με τη θέση εξασφαλίζουμε και την ομαλή μετάβασή σου. Σου παρέχουμε δωρεάν αεροπορικό και μεταφορά στην εργασία σου για να ξεκινήσεις με το δεξί. Και για να ανέβεις ακόμα ψηλότερα, σου προτείνουμε πανεπιστήμια και σεμινάρια ώστε να αναπτύξεις τις δεξιότητές σου, ενώ έχουμε συνεχώς τα μάτια μας ανοιχτά για καλύτερες θέσεις που φυσικά όταν ανοίξουν σου τις προτείνουμε. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι δεν είμαστε απλώς συνεργάτες. Με όλους τους υποψήφιους γινόμαστε αληθινοί φίλοι γιατί νοιαζόμαστε πραγματικά για την επιτυχία τους. Έτοιμος να ξεκινήσεις την επόμενη σεζόν με καλύτερες απολαβές, καλύτερη θέση και καλύτερες εργασιακές συνθήκες? Αν ναι, στείλε μας το βιογραφικό σου και πάμε να ξεκινήσουμε μαζί.